Πάμε ντραφτάκι. Λοιπόν, τα λίγια εκτός από τον Τζάκι Τσάν. Από την άλλη βγάζουν picks για τον Razor. Poppy εκτός. Θα παίξουνε. Sizable buffs over time, especially Jungle Poppy. Razor used to be very well known for the pick, with Kalista going to be joined alongside the Talia. Both Vi and Maokai, two of Razor's best. Ωραία, το Skarner θέλω να δω αν ακόμα έχει σημαντικότητα. Ω, Ναφίρι! Αου! Will be joining them. So Jace, Gwen, Rumble, all priority picks. What will the lock-in be? Ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί top laners. Δεν χρειάζεται να πάρει top, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά tops. Θα πάρουν κατευθείαν αυτό. Νομίζω ότι θα παίζεις Jace πάνω του. Νομίζω ότι πηγαίνεις Jax και μπορείς να πάρεις Prio AD αν θέλεις. Ο Noah και τον άφησαν να φύγει. Ο Noah, ρε φίλε, είχε προβλήματα όποτε έβγαινε στο stage, να χωνόταν πάρα πολύ. Και οι Fnatic που πάνε για πρωταθλητισμό. Predictions μόλις τελειώσει το draft. Oh, Yone. Για να κάνουν deny τον Yone από τον Johnny Yone, true. Strong AD carry, or perhaps they want to guarantee that strong topside match. Remember, there are still Jace, Rumble, Jax, all very viable options on the top side of the map. Yone nerfs come in next patch, so enjoy hopefully the last vestiges of Yone that we're going to see for a while. That champion has been Priest, γιατί κράξιμο ρε, ποιος είναι με τους GX? Και Rumble, οκ. Δεν πήγανε με GX, πήγανε με Rumble. Το Rumble είναι ωραίο με Skarner, έχουν ωραίο combo wombo, ωραίο fight. Not always upsets wheelhouse, let's be honest. Giant X now probably looking towards their mid as an answer for this Yone. I imagine they're going to go for, I was going to say some sort of AD mid, Tristana going to be the lock-in. So I think it was η Τριστάνα ξανανεβαίνει πολύ επικίνδυνα σιγά σιγά στο meta. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, αλλά είναι ένα champion όπου οι ομάδες επιλέγουν πολύ συχνά. Είναι flex. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, αν κρατήσουν το flex Tristana μέχρι τέλους, μπλοκάρουν AD carries από τον Upset που δεν μπορεί να παίξει. Ο Upset πιστεύω είναι πολύ ταλαντούχος, αλλά ποτέ δεν έχει βρει αυτό το μεγάλο break του. Ο Ισμος δεν ήταν LFL στους KC, ήταν ιδανικός. Έκανε practice ήδη με τους GX, απλά έπαιξε το 9 με τους άλλους. Ωραία, μπανάνε Κάισα. Το Κάισα εδώ πέρα έχει πολύ καλό follow-up. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά AD carries που μπορούν να συνδυαστούν. Αυτό π.χ. για supports έχεις Rakan, έχεις Rel και τα δύο τρομερά engage, δεν έχεις πια Rel. Έχω πότε stream σήμερα, παιδιά, μέχρι να τελειώσει το leg, 9 η ώρα σίγουρα. Και βάρος. Οκ. Κόρκι είναι ακόμα open, θέλω να δω αν παίζουν κόρκι. Μετά έχεις Rakan, Alistar, Nautilus. Αλλά το Nautilus δεν μου αρέσει το πέρα τόσο για τους Fnatic, θα δούμε. Ναι, ισχύει τζινάκι, αν θέλετε. Δηλαδή το τζινάκι για τους Fnatic θα μπορούσε να παίζει από μακριά και να βγάζει άπειρη πίεση. Ενώ στους GX από το προηγούμενο split Ezreal δεν είναι open, αυτό το λοκάρουνε. Κοίτα, μπορείς να παίξεις MF Rakan και να το στείλεις ευθεία. Βρω το MF actually εδώ πέρα γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Θα δούμε. Ζάγια. Okay. Το As για Fnatic, το As πολύ mobile με θεοκιά. Πήγαν για το Rakan. Κοίτα, πήγανε για το ένα από τα δύο που ήθελα. Αλλά πηγαίνουν για Hyper Carry εδώ. Hyper Carry στη Ζάγια, οπότε πάρα πολύ melee. Βλέπετε, δεν έχει range η Fnatic. Η Fnatic παίζει melee. Πριν μέσα παίζει melee. Και να το Nautilus, boom, βγαίνει σαν να πάτσει πάνω στο Rakan. Είπα ότι δεν μου άρεσε για τους Fnatic, αλλά είναι ok από την άλλη. Magic damage υπάρχει, καλό. Παίρνουμε μέσα chat. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά σε ένα υπέροχο stream, όπου θα δούμε δύο υπέροχες ομάδες που μπορεί να μην θέλετε καν να δείτε, αλλά θα δείτε με το ζόρι. And you've heard of trash talk.
Yes. But have you heard T1 fighting! Okay. because immediately in the all chat, both Oscar and Noah expressing how much they love Τσάτ, είμαι ωραίος εδώ. and how happy they are to be playing against one another today. Oscar even says, "You are number one." Isn't that sweet? I mean, that's just a blatant lie. Φέρω όλα. Ο Έκο με το μετάλλιο, τα πόστερ, το League of Legends. Former teammates expressing camaraderie Είμαι with one τέλειος. another, now battling on the rift as enemies. It's sweet to see, I would say. I mean, it's nice to see. Εδώ ακόμα αριστερά. Όχι. Λοιπόν, φύγαμε. With Oscar combination for Fnatic last year was very solid. Τα runes κλασικά, βλέπουμε το exhaust του Gwen, το οποίο έχουμε δει και στο LCK, στο LPL, συγγνώμη, πώς έχουμε δει LPL, παίζουν exhaust και ignites και τέτοια πράγματα. Ο Noah παίζει με PTA. Okay, that makes sense. Γιατί έχει λέκτος νωρίς, γιατί σήμερα έχουμε 3 best of 3, παιδιά. Σήμερα έχουμε 3 best of 3. Που σημαίνει ότι θα είμαστε εδώ πέρα για πάρα πολλή ώρα. Εγώ να σας πω κάτι τώρα. Για να τρελαθώ. Αν κάναμε cast στο στούντιο το LEC με 2 casters, πώς θα κάναμε 3 best of 3? Μαλάκα υπερορίες. Σκάσε μου τα λεφτά. So taking the jungle away from this bot lane limits their ability to fight and build advantages. Razork gonna adapt his. Αλλά θα έχουμε πολύ ωραία games, ωραίο πρόγραμμα, συνέχεια games. Λοιπόν, invade στο invade. Φωτιά με φωτιά, όπως λέει ο Χατζηγιάννης, classic. Ωραίο hook εδώ πέρα, ό,τι damage βγάλεις με Ezreal level 1 είσαι πολύ δυνατός. Γιατί ο Ez, αν έχει πετύχει 2 Qs στα minions, μετά έχει πολύ attack speed. Λάμπο, αυτό δεν ήταν που είχαμε λιποθυμίσει στους καναπέντες που είχα φέρει τα σταφύλια. Ο αν ξαναβγεί passive, ο Razork είναι dead. Ο Razork είναι dead, τελεία. Η Τριστάνα δεν έχει W. Unlucky. Όσο και θα δούμε πολλά όσα παίξουνε. Εδώ τι έγινε τώρα, ο Τζάκης έκανε move που σημαίνει ότι ο Human έπαιξε στο wave πρώτος. Μπορεί να γυρίσει με trade. Καλή απόπειρα εδώ από το Razork, μπορεί να πάρει το camp, αλλά χάνει όλο το υπόλοιπο jungle του, Και πρέπει, δείτε, πρέπει να πάει να απαντήσει ο Razork στο αντίπαλο blue. Αλλά δείτε τον Nautilus. Έχουν πουσάρει το bot, ο Nautilus wardάρει ή fakeάρει ότι wardάρει τα buffs του. Και τώρα ο Razork δεν μπορεί να παίξει. Λάμπο, τι αλλαγή, από ποια άποψη? Μπότερ εδώ. Δεν wardαραν παρά τα αυτά. Δηλαδή ο Jun δεν έχει να wardar. Τι λέω, παίζει με sweeper. Άλλαξαν μόνο τον Isma ή GX. Ο Isma άλλαξε ομάδα, όλοι οι υπόλοιποι είναι ίδιοι. Εδώ πέρα ο Isma ωραίο read. Είναι στην ώρα του για να παίξει για το camp και είναι και πιο δυνατός γιατί έχει αγοράσει. Ο Oscar εδώ κερδίζει, έχει overhit. Γιατί δεν βαράει? Γιατί δεν βαράει? Τσάτ, είμαι delusional ή εδώ πέρα ο Rumble σκότωνε πάνω στο exhaust? Μπορεί να ξέρει κάτι παραπάνω. Γιατί έχει flash advantage, έτσι. Μπορεί να φλασάρει μέσα από το Q της Gwen και η Gwen είναι dead. Ο Razork ψάχνει απεγνωσμένα counter jungle γωνία και δεν του δίνεται τίποτα. Ο Isma που απογοήτευσε στο EMEA. Καλά, ο Isma μπάλεσε στο EMEA, δεν τον ενδιαφέρει καν. Πηγαίνουν back, βλέπει το Razork έχει 2 camps, ο άλλος έχει 3 camps και ήδη είναι μπροστά 2 camps. Το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό. Σε Joanny vs Skarner παίζει, ο Skarner θα χρειαστεί να βγάλει plays. Επίσης ο Skarner παίζει grasp, το σημαίνει ότι παίζει με χειρότερο rune αν δεν το έχει στακάρει. Να το σκεφτόμαστε και αυτό. Άρα, αν χάσουν οι Fnatic για μένα θα είναι τεράστια έκπληξη. Βέβαια, βιαζόμαστε, το game είναι dead even. Ο Jun εδώ πέρα χάνει το flash του. Λοιπόν, chat, είναι ακόμα ο Mickey X το καλύτερο support στην Ευρώπη. Confident with his hooks there. I think it's a really dangerous thing to do, especially with feathers already on the ground. But ο ανταγωνισμός του, φίλε, είναι λαμπρό.
Τα άργα μας και οι Ισπανοί. Ενώ έχουμε overlay. Δεν μας κάνουν approve ρε φίλε για το overlay. Wait, ούτε εδώ παίζει. Για ποιο λόγο δεν παίζει ούτε εδώ? Solo bolo! Όχι, οι Fnatic σαν ομάδα είναι πολλά clicks πάνω από τους GX. Πάρα πολλά clicks πάνω. Ο Λαμπρόφ σήμερα τους πάει τάπα. By the way, ο Hylissang δεν είναι πια στο leg, παιδιά. Ο Hylissang πήρε ρεπό. Isma's going to be able to get the dragon here, but it's going to be exchanged for Razork on those grubs. A typical exchange that we've seen across the last few months. Και ποιος θα τρέχει να πιάνει τα bets. Ρε, πήρανε τον Niski για support. Ο mid laner Niski παίζει support στη Vitality. Okay, nice trade. Ωραίο στο καρισμένο tempo, πάρα πολύ damage. Εδώ ο Isma είναι half HP, παιδιά. Θα το χάσουν αν το παίξουν αυτό. Μπαίνει μέσα, τον γραπώνει, τον στανάρει. Ο Χούμα περιμένει με τον knock-up. Θα φύγει μακριά ο Isma. Ο Χούμα δεν κάνει κομπλετικό του ulti. Μπορεί να πάρει flash όπως να το κάνει. Φλασάρει πρώτος ο Τζάκης και μετά ο Humanoid ακόμα περιμένει. Ναι, αλλά γιατί δεν έκανε ulti στην Τριστάνα? Για να μην πάει στο tower. Μπορεί. Τον σκοτώνουνε. Ένα kill δικό τους. Mickey X πάρα πολύ low. Το Ignite K. Αν δεν πάρει ασπίδα είναι dead. No way! Οι καραμέλες. Παιδιά, ο Hylissang στο προηγούμενο split ήταν ο μεγαλύτερος τρέχτης. Έπρεπε να τον αλλάξουν. Τώρα είναι ο Niski η επιλογή. Άρνο. Οπ, έλα εδώ παιδάκι. Α, εδώ είναι κάτι τέτοιες επιλογές που με κάνουν να ρωτιέμαι γιατί δεν φλασάρεις κατευθείαν να κρατήσεις το cleanse και το HP σου. Πού ρε Μάρια, καλησπέρα. Ναι, φοβάται ότι ο Τζάκης θα τον πετάξει στο tower εδώ. Θα ξεφύγεις λογικά, δεν παίζει Γιόνε. Νερφ Γιόνε. Η Τριστάνα παίζει με κολεκτοράκι, πρώτο item. Fnatic μεκανικός support και το Healy θα πήγαινε σε Game 5 με τους Invictus. Ο Healy ήταν ρε φίλε ο δάσκαλος παλιά. Το θέμα είναι ότι έχει γίνει πολύ τρέχτης τελευταία. Το management, παιδιά, Vitality ή Rogue Hero management. Και οι δύο έχουν σκοτώσει κόσμο. Επίσης, αν η Ζάγια βρει recall BF, game's over. Ο Lot πέθανε. Ο Lot έκανε το W. Είναι dead. Close. Βας. Οκ, υπερβολικά close, αλλά ήταν dead, είχα δίκιο. Και οι άλλοι δεν μπορούν να κάνουν cross. Έχουν κάνει strong side το bot, έχουν στείλει 3 άτομα κάτω, αλλά ο Oscar έχει ulti σε λίγο. Αν δεν γίνει το dive γρήγορα, ο Oscar μπορεί να κάψει το wave. Έκαναν reveal, ξέρουν ότι είναι εκεί, κατεβαίνει κάτω ο Mickey, οπότε πήραν kill στο top lane και οι άλλοι απλά ξοδεύουν χρόνο για να μην πάρουν πραγματικά τίποτα, να κάνουν το wave. Clean, οι Fnatic έχουν πολύ καλό μάκρο μέχρι τώρα και αμπιουζάρουν εκεί που πρέπει. Ξαναλέω, οι ομάδες κάνουν πάρα πολύ target την Gwen, αλλά δεν πιστεύω ότι η Gwen είναι τόσο παντοδύναμη. Τζάκης δεν έχει flash, που σημαίνει ένα κακό W. Βλέπετε εδώ τι κάνει ο Humanoid. Ο Humanoid εδώ κάνει αυτό που λέμε το επίτηδες trade. Γιατί ή θα μπεϊτάρει το W ή θα πάρει το HP του Τζάκης. Boom, ulti down. Τζάκης δεν μπορεί να παίξει το wave πια, πρέπει να καλέσει backup.
Πιέζουν ακριβώς εκεί που πρέπει, γιατί τώρα βλέπεις, ο Lot είναι κάτω, δεν έχει exhaust, είναι target. Όχι, strong side πάλι το top, έχει void. Και τώρα η Τριστάνα αναγκάζεται να κάνει recall, δεν έχει teleport, δεν μπορούν να παίξουν τα voids και είναι free. Και αυτά συνολικά είναι 6 voids για τη Fnatic που παίζει σε ένα combo που έχει Yone. Ο Μίκη μαξάρει τίποτα ακόμα. Έχει 2 points στο Q και 2 points στο W. Φαντάζομαι βάλε 2 points στο Q για το lane και μετά μαξάρει W. Still touted as one of, if not the best performing jungler from last split. Obviously, you can definitely debate that topic, but still, domestically, one of the best performers, and he's very good at finding those early advantages. Even though he was put at a slight deficit. Να το W. Φεύγει ο Humanoid μακριά με το ultimate, δεν είχε backup τώρα. Είναι το reset που έκανε ο Razork, οπότε ο Razork είναι στη βάση. Δεν μπορεί να βοηθήσει. Ποιος χάνει από Nocturne? Wait, λένε ότι ο Skarner χάνει από Noct. Really? Yeah, but I think most people hate Shaco. You think? Mostly because no one knows how to pronounce it. It's like the whole scone debate. Well, how do you say taco? I say taco. Shaco. But it's got an H there. Taco, like taco doesn't have an H after the T. That would be thaco. What? Τσάτ. Okay, that's confused me. Αυτό που λένε οι casters είναι Σάκο ή Σέικο. Thanos. Thanos, yes. See? So Εγώ νομίζω ότι είναι Σάκο. That's not Shaco. a word. So Shaco. That's what I think. Shaco? Shaco's very British, I will say. Honestly, it's a proper noun. They can pick how they want it to be pronounced. Sako, That's what I do with Sakos. Warwick, even though it should be Warwick. Razork is ready to contest this. Εσείς πώς το λέτε? Σέικο. Gonna come around the corner. Up to Ραζόρκος. well, Razork- Μπαίνει μέσα, αρπάζει, δεν λοκάρει ο Ίσμα, μπορεί να φλασάρει, κάνει το δικό του ult, περνάει το slow, αλλά μπαίνει μέσα ο Μίκη 6, κάνει το flash και να πιάσει κανεύκολα τον Ίσμα. Τέτζε. Το kill πηγαίνει άψε το Σάκης, clone. Το clone νομίζω. Ελπίζω να λέει το champion clone και όχι εμένα. Και τα δύο δουλεύουν. Ωραία, εδώ και ένα extra flash, αλλά παίρνουν το kill, χάνουν το δράκο, αλλά είναι 3 χιλιάρικα μπροστά. Ο Λότο καημενούλης δεν μπορεί να παίξει 20 CS πίσω. Το towerάκι του δέχεται shots. End up getting a lot out of the play because I was initially concerned given that they still lost the Drake. There was on the top side of the map the ability for Giant X to start pressuring that tower, but they're doing the same thing on the bot side. Θα πάρουν το tower έτσι. Θα πάρουν free tower. Ο Όσκαρ είναι 1200 gold πάνω. Θα πάει 1500 gold πάνω. Ο Upset έχει στακάρει το card. Έχει βγάλει το item και παίρνει τώρα upgrade bots όπως όλη η ομάδα του. Οπότε η Ζάγια, το scaling της είναι magnificent. Oh, nice play! Τώρα, δηλαδή, οι GX δεν μπορούν να σταθούν όρθιοι. Είναι σπασμένα πόδια. Το game φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο για αυτούς. It does, yeah. I mean, credit. That's what I'm saying. Credit Oscar Vin and credit to Fnatic. They played it really well, right? I mean, they've just continued to build off their advantages and the mid. Οπότε τώρα έχεις έναν Ezreal που θα φάει outscale. Μία Τριστάνα που παίζει Collector ενώ έχει 0-0-0. Το Collector είναι πολύ solo queue build και το έχω δει να παίζεται με Ignite, press the attack. Στη συνέχεια έχει tank vs tank jungler όπου όποιος είναι μπροστά έχει το πλεονέκτημα. Και είναι ο Skarner και στο top έχει Sky Gap. Question is it Duff Light or the original Duff that we're going to get here? We're going to find out because right now Fnatic have a commanding lead. We're Δες, transitioning ανεβαίνουν into the πάνω. mid-game. Αν στείλουν έναν ακόμα στο top, έχουν full καλό play. Γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι είμαστε στο 14,5, μπορούν να πάρουν tower, να πουσάρουν waves, να κάνουν reset, να παίξουν Herald. Εδώ πέρα ο Jun πάει για το overextend που σημαίνει ότι έχει backup. Αν ο Rakan ξεκινήσει να τρέχει προς τα πάνω, αυτό το fight το κερδίζουν γιατί ο Razork πιάνει καλό ult και έχουμε double TP. Θέλουν τον Humanoid, αυτός χρησιμοποιεί space και μετά ο Mickey μπαίνει μέσα στο fight και εδώ ο Mickey νομίζω θα τελειώσει το fight με το καλό engage, σωστά. Εκεί. Όχι, δεν θα κάνει το engage. Outlaw! Και ο Outlaw μπαίνει μέσα με 49 μήνες. Όλα καλά, όλα ωραία, θα πάρουν τίποτα πίσω. TP στο TP. Περίμενα λίγο πιο hype. Έτσι κάνα kill παραπάνω ρε παιδί μου, το score είναι 4-0, αλλά οκ, όλα καλά.
Τι κάνουμε ρε Άτλο, πώς είμαστε, 49 χρόνια βλέπουμε Λεκ εδώ πέρα. Βλέπουμε το μεγάλο τουρνουά της Ευρώπης. Πώς είσαι, πώς πάει η ζωή? Oh! Mickey, Mickey, Mickey! Bonk! Παιδιά, το Collector πλήρωσε. Unironically, το Collector πλήρωσε. Goes into an area of the map where he does not have vision. He gets caught out. Of course, this gives Oscar a lot of information on the top side of the map. He utilizes it to get a lot Φάτονα of ρε, pressure. φάτονα! Gwen is getting towards that two-item point though, and with Ripmaker and the needlework, the exhaust going down. Oscar in, he doesn't have the equalizer, has to flash away. Lot can continue to chase. As we said Disgusting before, champion. though, no ghost, no flash. Εγώ δεν συμπαθώ Τζάκης. Τι σου Unless έκανε? he has that skip and slash up, it's a bit hard to continue the chase. Razok is looking for some pressure down towards this bottom side. A minute on the Drake, some vision in here. Ο Razork λέει δικό μου. Ω, upset στο top! Δεν έχει ultimate η Gwen! Και δεν έχει W. Ω, upset θα τον ξυλιάσει. Ω, upset, you are a beautiful monster. Το πήρε ο Όσκαρ. Σαν να λέω το Collector first, δεν ξέρω αν δουλεύει με αυτό το build. Αουεράκι, τώρα η Ζάγια σου είναι 1500 gold μπροστά. Αγνοούν το δράκο. Τους λένε ή θα έρθετε top ή θα πάρουμε tier 2. Πάρτε όποιους δράκους θέλετε. Αλλά τώρα κάνανε reset. Wait, αν κάνανε reset πρέπει να πάνε να παίξουν. Θέλω να κάνω quit το LOL. Έτσι, θα κάτσεις μαζί μας και θα βλέπεις μόνο. Ζάγια κοντά στον Αβόρη σχετικά. Μόλις δίνω ότι ο Razork είναι στο top. Είναι ακριβώς το time. Ωραία, άρα τώρα εδώ η GX θα πιάσουν τον Μίκη. Μίκη, Μίκη, Μίκη. Τι κάνει ο Μίκη? Ρο, ο μεγαλύτερος donator. Just a good pick from Giant X, recognizing that Mickey was fishing for vision, trying to scout what options. Εγώ το Μάριο του Bonvoy δεν ξέρω τι είναι. Ο Μίκη λέει μπορεί ο Χίλισανγκ να μην είναι στο Λεκ. Αλλά ξέρετε κάτι, είμαι εγώ. Θα πάρω το σκητάλι πάνω μου. Does not make fighting for that Dragon Soul any easier as Fnatic is quickly on the track to securing their second. Α, πήγε Phantom Dancer η Ζάγια. Οκ. Πολυεθνικοί της ανήκουν 4 hotels στο κέντρο της Αθήνας. Όντως. Άρα, εγώ μπορώ να πάρω μείνω τζάμπα σε ξενοδοχεία. Mickey and Humanoid once again looking to see if they can double up on the bot side. Junno with Noah been able to find a few of these picks. Οπ, ωραίο τζουκ. Δεν πήρε το aftershock, αλλά το πήρε τώρα. Πιάσαν τον Χούμα. Ο Χούμα είναι low. Η βόμβα πάρει στο κεφάλι του. Μπορεί να είναι μέσα με τον Όκαπ, αλλά μετά θα κάνει το ulti. Πάρει στο τρίτ. Πέφτει το equalizer. Του σκέει και του κάνει φλαμπέ. Δύο άτομα κάτω. Πριν μέσα ο Λότ, αλλά και κάνει τον Noah. Είναι πάρα πολύ low στο HP. Μπορεί να καητάρει μακριά. Με τον Τζάκη να έχει stack lethal tempo και να παράει συνέχεια και να πάρει κάποιο kill. Αλλά ο Λότ πετάει τα needles. Δεν πετυχαίνει. Πεταίνει και αυτό. Τρει κάτω για του Giant X. Και οι Fnatic φεύγουν με μόλι μία απώλεια από το fight. Humanoid dead, αλλά έπαιξε το fight όπως έπρεπε. Το νιώθω! Πολύ ωραίο fight. Ο Σκαρίν είναι εδώ με μια καταπληκτική ultimate για να κόψει λίγο την πίεση. Ο Χούμα μπορεί να μπει τελευταία στιγμή να παίξει το Q ultimate και να βγάλει λίγο value. Βλέπετε εδώ, τρώει όλα τα cooldowns, προκάρει 2 aftershocks. Η ulti, 3 άτομα από Razork, 3 άτομα από Χούμα. Το equalizer του σκέει και μετά απλά δεν μπορούν να γυρίσουν πίσω. Εδώ ο Lot αστοχεί ένα πολύ σημαντικό ulti εδώ. Δεν μπορεί να πετύχει τον Όσκαρ. Είναι down. Δεν είναι best of 3, το LEC είναι best of 3 από εδώ και πέρα. Όλα τα games είναι best of 3 και μετά θα πάμε και σε best of 5. Δεν έχουμε best of 1s. Ήρθε η ώρα για αλλαγή. Humanoids fate sealed hits, then you have the follow-up, you have the equalizer there, the Impale as well. Artican has spawned.
11.000 gold διαφορά. Χρήστο, thanks for the follow, boy. Άρα είναι και στο HLL. Στο HLL είναι δύσκολο γιατί βλέπετε εδώ έχουν παραπάνω budget, παραπάνω μέρες. Όλο το πρόγραμμα είναι γύρω από το Lex. Στο HLL θα είναι πολύ πιο δύσκολο. Ποιος ήταν follow? Rizzo, thanks for the follow, boy. By το πρόγραμμα είναι πάνω στο pinned message. Μπορείτε να δείτε το πρόγραμμα στο pinned message. Ulti Ezreal. Θα δώσει λίγο vision, not bad. Το equalizer θα κόψει λίγο φόρα, αλλά δεν είναι καλό. Μπορούν να περπατήσουν από πάνω του και να μπουν μέσα στο pit. Έχουν φάει πολύ debuff από το να τα κάνουν, οπότε τώρα είναι squeezy οι fanatics και πρέπει να σκεφτούν. Πριν μέσα όμως ο Mickey μπορεί να πιάσει 2, κόβει και τη Σετζουάνι, αλλά από την άλλη κάνει average damage ο Upset πριν στο μισό του HP, αλλά πετάει τα φτερά και το smite για άλλη μια φορά είναι καλό από το Razork. Κι άλλο kill, κι άλλο kill, όλα τα kills σαν να είναι chains και δεν χάνουν ούτε καν το buff από τον Atakan. Το πρώτο game είναι λίγο GG. Phantom δεν ισχύει αυτό ρε, απλά οι fans ζητούσαν best of 3 στην Ευρώπη εδώ και 2 χρόνια. Και καταλάβαμε ότι ο μόνος τρόπος για να γίνουμε πιο ανταγωνιστικοί είναι να έχουμε παραπάνω παιχνίδι και καλύτερο practice. Γιατί τα best of ones βλέπετε ότι σιγά σιγά φεύγουν, πουθενά δεν έχει best of ones. Ωραίος εδώ ο Mickey. Καλό engage, αλλά έχει πολύ δυνατή ομάδα. Δηλαδή η Ζάγια μόλις μπει μέσα να παίξει fight, δολοφονεί. Ο Τζάκης πέθανε πριν παίξει το game. Το LPL είναι best of one και το seeding. Δεν είναι το κανονικό τουρνουά, απλά είναι για να χωριστούν σε groups. Ωραίοι Fnatic. Making sure that as soon as you kill one of the AD carries when you're in this far of a lead, it's so easy for you just to rip through the rest of the game, and you can see it's just been a real struggle for Giant X. They've been outplayed across the map. SK Rogue 3 Game Series. Σήμερα έχουμε Team Heretics Rogue για δεύτερο της ημέρας, αλλά μετά έχει G2. Οπότε για να φάμε το κυρίως γεύμα πρέπει να περάσουμε από τα λαχανικά. Bro, το Ζάγια βαράει σαν δαιμονισμένο. Χωρίς τέμπο. Πόσο attack speed έχει Ζάγια. Όι! Αυτό είναι το AD carry τους και σας κάνει ένα V3. Hello! Αυτό είναι το AD carry τους. Και στο Mickey. Mickey! Equalizer. Α, τελείωσε το buff. Του τελείωσε το buff τελευταία στιγμή από τον Atakan. Λοιπόν, πιστεύετε ότι μπορούν οι Fnatic να χάσουν το game τώρα, ναι ή όχι? Η διαφορά είναι μόλις 10.000. Αλλά σε 4 λεπτά οι Fnatic μπορεί να χάσουν το soul. Είδα ότι κάνει τρελός ρε. Δείτε πως βαράει, τι ωραίο. And then Mickey, he finds a creative flank. That's bot lane synergy for you right there. He's able to get that nice kill onto Jun. So we get back into the action, and now the focus becomes Baron. Ρε η Ζάγια και ο Γιόνε και ο Σκάνα είναι όλοι παντοδύναμοι. Oh, nice stop. Τι κάνει ο Τζάκης, bro. Ο Τζάκης έχει τσοουκάρει. Ο Τζάκης έχει τσοουκάρει full. Φέλαρε τον buffer. Και αυτό το buffer δεν είναι δύσκολο για τεστάνα παίκτες. Με Ζάγια το λιώνεις. Ο Mickey θα παίξει έξω από το pit. Θα δείτε ότι κάπου στα 2.500 απλά θα πετάξει όλα τα spells του. Και θα μπει μέσα. Να κάπου εδώ θα ανοίξει ulti ο Mickey, θα κάνει κάτι τέτοιο.
Και ο Ίσμα πιάνεται έτσι κι αλλιώς, που σημαίνει ότι θα πάρουν και ένα κιλάκι στην πλάτη τους. 12.500 γκολ διαφορά. Έκανε front flip. As they set their sights on GG. the final towers defending the base. The inhibitors soon to fall. Do you think when Oscar said you're number one to Noah, the Upset took it personally? He's just like, hey, I'm just not going to die. I'm going to have like a 3,000 goal lead by the end of the game in the isolated 1v1. Ναι, παιδιά, οι GX δεν έφερονται πάρα πολύ δυνατοί. Οι Fnatic τους έπαιξαν σε όλο το game όπως ήθελαν. Τους είπαν θα φαϊτάρουμε εδώ, θα κάνετε defense εδώ, εμείς θα σας πούμε τι θα κάνετε και εσείς απλά θα ζορίζεστε. Και η αλήθεια είναι πως ζορίστηκαν. Where does this fall on the Duffman mid-game scale? You know what I mean? Ωραία, ναι, οι GX πρέπει να αλλάξουν πολλά για να μπορέσουν να παίξουν το επόμενο game, γιατί πρέπει να θυμηθούμε ότι είναι fearless όταν τα picks είναι εκτός. Αυτό σημαίνει fearless, ότι δεν μπορείς να πάρεις τα ίδια picks ξανά. Οπότε ό,τι pick βλέπετε εδώ είναι εκτός. Some mistakes that we've seen from Fnatic, missed positions. Humanoid, he was crucially too deep in the enemy jungle. He should have lost his life, and if it weren't for the fact that Fnatic had that lead and turned it into a big fight, it could have ended in disaster. Very true. So overall, I think, you know, not the greatest mid-game of all time, but pretty solid, I would say. I'm impressed with what's happened with such limited time. Είμαστε στο 28 και νιώθεις ότι δεν έχεις δει ποτέ μία από τις δύο ομάδες να προσπαθεί να διαγωνιστεί. Όλα τα picks που επιλέγονται είναι εκτός για τις δύο ομάδες. Σωστά, σωστά. Παιδιά, ο Τζάκης δεν δείχνει κακός, απλά είναι middle of the pack. Ναι, καμία σχέση με τον Βλάντι. Ο Βλάντι, φίλε, δεν χάνει. Τελευταία ευκαιρία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σηκώθηκε στον αέρα ο Upset και απλά μετά του έλειωσε κάτω για να πάρει τα kills. Όσκαρ με φλογοβόλο μπορεί να παίξει το fight, το tower θα πέσει και οι Fnatic θα κάνουν το 1-0 πανεύκολα στο series, με τους GX να έχουν μερικά ερωτηματικά. Να μας δείχνουν γιατί μόνο ένας έβαλε πόντους πάνω τους. Α, μπαράνα φύρι. Καμίλ, γιατί παίζετε, παίζετε τον το Καμίλ. Σε κάποιο matchup, όχι σε όλα, απλά δεν μπορεί να είναι blind. Ο Σαστήρης έχει 3 series σήμερα, 3 ολόκληρα series. Instalock. Instalock. Καλησπέρα, Τόνι. Strong bot lane 2 versus 2. I feel like Varus is the strongest AD carry. Πήρανε Varus, τώρα που λείπουν τα άλλα AD carries, ο Ezreal δεν υπάρχει, δεν θες να παίξεις Skysa πάνω σε Varus, θα φας ματζαφλάρι. Το θέμα είναι ότι μπορεί να μην πάρουν top, οι άλλοι παίρνουν Rail και τους λένε σε φάση θέλετε να κάνετε counter pick το Rail. Ή θέλετε να πάρετε καλό matchup στο mid για τον Human. Εσείς επιλέγετε. Τα bans είναι ίδια με πριν πάνω κάτω. Δεν έχουμε κάποια mad διαφορά. Corki. Το σκεφτόμουν πριν το Corki. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή οι Giants πηγαίνουν με το πιο basic comp που μπορούν να σκεφτούν. Πραγματικά 0 σκέψη, πάρτε ό,τι παίζετε, ό,τι είναι δυνατό και YOLO. Predictions να τελειώσει το draft. Δεν πρέπει να κάνεις reaction στο HTL με τον Spawn, ισχύει ότι το είδα ότι βγήκε. Πρέπει. Nice τα λίγια pick εδώ. Πολύ nice τα λίγια pick, αλλά είναι αυτό που λέγαμε ότι θα πάρετε για τον Human ή θα πάρετε για το support. Γιατί επειδή δεν παίρνετε για το support, σας μπανάρουν τον Jarvan, οι άλλοι μπανάρουν τον Alistar, οι άλλοι μπανάρουν Jarvan. Γιατί θέλουν να καλύψουν τα δύο immobile carries τους. Τι μπορείς να παίξεις εδώ αν είσαι ο Ίσμα? Μπορείς να παίξεις Nock, μπορείς να παίξεις Xin Zhao. Νομίζω Xin Zhao είναι προσωπικό αγαπημένο του Ίσμα. Zaira. Και Buom. Λεώνα. Υπάρχει άλλο pick εκτός από Λεώνα. Αρενάτα.
Το είδαμε σήμερα αυτό, boys, στο LPL. Renata plus Varus has so much lane dominance. I do think in I don't want to say Europe. I feel like at first stand I was surprised. Και εδώ τους είχαν αφήσει να αναπνεύσουν. I thought that it went like some of these supports. Οπότε τώρα πρέπει να πάρουν blind top μαζί με jungler. Το Cassante είναι μια επιλογή, αλλά καταλαβαίνεις ότι δεν θα περάσεις πολύ καλά. Όσο απλά έχουμε Cassante moments. Και μετά... Ζιν Ζάου είναι το μόνο που μου έρχεται, που πιστεύω ότι είναι full legit εδώ. Αλλά ξαναλέω, θα μου άρεσε και ο Νοκ. Ένα από τα δύο. Ένα από τα δύο. Και Νάτι Αμπέσα, είπαμε Jace Αμπέσα είναι open και τα δύο μπορούν να παιχτούν. Οπότε το κάνει Αμπέσα, Όσκαρ κατευθείαν. Σατ! Hey, σας έχω μία ερώτηση. Σας έχω μία πολύ τολμηρή ερώτηση και αυτή είναι: ποιος κερδάει το game, Fnatic ή GX? GX ή Fnatic? Για να σας δω. Δεν ξέρω αν δεν είναι άβολο. Ναι, αλλά ο Νόκ εδώ πέρα δεν είναι τόσο για να μπαίνει πάνω στη Ρενάτα. Είναι για να προσφέρει το flank. Γιατί η Ρελ για να παίξει fight σε αυτό το comp πρέπει να μπει σε flank. Δεν μπορεί ποτέ να βγει από μπροστά. Οπότε εδώ ο Νόκ προσφέρει λίγο παραπάνω vision control για να μπορέσει η Ρενάτα να παίξει το fight, ο Αζίρ να παίξει το fight. Και εσύ είσαι πιο πολύ δεύτερος χρόνος του τύπου μπαίνω μέσα, πιάνω το βάρος, του παίρνω τα chains. Μπορεί και να πεθάνω ακόμα, ρε παιδί μου, αλλά τουλάχιστον προσφέρω πίεση. Κάτι παρόμοιο θα κάνει και ο Ζιν Ζάο, όπου θα βάζει το σώμα του μπροστά και απλά θα ούλταρε για να μην φάει το damage. Αλλά βλέπεις ότι η Ρελ δεν μπορεί να παίξει. Η Ρελ παίζει εναντίον Ρενάτα και Ταλίγια, όπου το κάνει πραγματικά δύνατο να παίξει. Καμίλ Νορώε, thanks για το follow, man. Το Κάσιο δεν θα έβγαζε περισσότερο value στο mid για Fnatic. Να, το Ταλίγια είναι perfect. Το Ταλίγια είναι perfect εδώ, γιατί έχεις Ταλίγια Pantheon, τρομερό κόμπο, απλά όλα είναι guarantee. Τσατ, βάλτε πόντους, πείτε μου ποιος πιστεύετε ότι κερδίζει, μην γίνετε τσίπιδες τώρα, όσοι κερδίσατε πριν, βάλτε επί 2 τώρα, 10 πόντους, 100 πόντους, βάλτε από λίγο να υπάρχει στο prediction, πάω να πλύνω χέρια και επιστρέφω, να δούμε game στα γρήγορα επιστρέφω. Okay, show us what you got, but then playoffs is where we really want to see whether they can keep things going. For Giant X, the addition of Isma and removal of Closer over the off-season. We saw good stuff from Isma in the early game of Game 1, but wasn't really able to have an impact after that. Fnatic were playing very well together. Again, I think that when advantages are gained through lanes, which is where I think a lot of the early game advantages were gained from Fnatic, your options become a lot more limited as a jungler when your laners are just falling behind. So I definitely wouldn't put too much criticism onto Isma's performance in the previous game. We'll see how things shift as we jump into game 2. The line of scrimmage looks fairly standard. No delayed invades, a bit of information. Λοιπόν, πάμε Λοκίν. Έφαγα τα noodles μου. As he fishes. Επιστρέφω παντοδύναμος. Επιστρέφω παντοδύναμος. Πάμε να δούμε games. But again, early priority is going to be super important. And with standard lanes, this is where a lot of Fnatic players really do thrive. I think that when we saw this πρέπει να θυμηθούμε ότι όλο αυτό το split, παρότι οι ομάδες είναι παρόμοιες, παίζεται σε τελείως διαφορετικό μέτα χωρίς lane swaps. Οπότε όσες ομάδες έχουν καλούς laning phase παίκτες, επωφελούνται πάρα πολύ από αυτό. I think that when you give them these standard lanes, the ability to have winning matchups, that's where we see one of the biggest strengths of this roster. And again, I think game 1 was a great example. Δεν πιστεύω ότι οι Fnatic, ειδικά με το comp που έχουν draftάρει, μπορούν να χάσουν. Πρέπει να σνομπολάρει υπερβολικά πολύ ο Noah ή ο Τζάκης να μην κάνει τα mistakes. Πέτε λίγο. Jackie's okay for the moment. I will say I really like this Talia pick into the majority of Giant X's comp. The ability to stun people when they dash over that Unraveled Earth is going to be really powerful into the Azir, into the Rel, into the Corki, even if he's Valkyrieing forward. So overall,
Έχει κι άλλα best of 3. Είναι όλο το πρόγραμμα πάνω στο pin message. Έχουμε 3 best of 3 σήμερα, μαλάκι, και σας έχω full μενού, ρε. Είναι σαν να πήγατε για φαγητό και να σκάει ο ταβερνιάρης και να σας λέει σήμερα έχουμε 1+1 δώρο σε κάθε ποικιλία. Σίνεμα! Favor of Fnatic. The mid lane was similar. Humanoid already getting an early back as he secures himself the tier and is now going to TP back into lane. The only side of the map where Gianix is able to get that early pro is in the top side where Πώς να τον σήκωσαν το εμέα εννοείς, ναι, το σήκωσαν. because Oscar knows that his jungle is parking away from him and so he doesn't want to run the risk of getting ganked himself. Χούμα! Jackie's eating a seismic shove there and losing about half of his health for the Εντάξει, αυτό τι ήταν τώρα. something you really want to consume too often. Πούσε ρε Γκονασίφ. Έχασε το πρώτο game που Fnatic στον παράν. Πάνε και Worlds, καμία σχέση. Απλά κέρδισαν το EMEA Masters, είναι σαν να κέρδισαν... Περίμενε, wow! Nice gank! Respect. Razork βρίσκει μια αγωνία η οποία δεν υπήρχε. Αλλά ναι, παιδιά, δεν έχει σχέση το EMEA με το παγκόσμιο. Είναι πιο μικρό league. Για να πας παγκόσμιο πρέπει να παίξεις LEC. Έχουν 3 pros, ισχύει, έχουν τον Reckless, τον Baus και τον Velya. Αυτό είναι solo kill. He's going for the solo bolo. Περιμένει την ασπίδα να τελειώσει. Θα του πάρει το flash, θέλει να του πάρει το flash. Αλλά ο άλλος είχε μπισκοτάκια και ποτάκι και Doran Shield, οπότε το HP πήρε. Ο Jax έχει παίξει Azir, ναι. Και το βάρος Ρενάτα αμπιουζάρει στο bot. Εννοείται. Πολύ δυνατό lane. Αλλά πρέπει να παίξει... Wait, πρέπει να παίξει on hit ο Βάρους, αλλά ο Βάρους παίζει λιθαλιτικό. Noah really wants to stick around for this. Upset doesn't really have the mana to punish him for it. Noah έμεινε. He's not going to lose out on this wave, which is good news for Noah, but it is going to be nice back timing for Upset and Mickey. And also gets the plate, which is really nice. You could see Mickey had already backed off there, didn't want to steal the plate away from Upset. Παιδιά, ναι, για να μπει στο LEC πρέπει να αγοράσεις τη θέση σου στο LEC. Δεν υπάρχει promotion game για να μπει στο LEC. Για την ακρίβεια δεν πρέπει να αγοράσεις, πρέπει μια ομάδα να πουλήσει. Τσάκμον, καλησπέρα. Ωραίος ο Χιούμα, παίζει πολύ ωραία. Τον έχει αμπιουζάρει τον άλλον, τον έχει 9 CS πίσω. Τον έχουν σκοτώσει. Ο Χιούμα παίζει πάρα πολύ με το χώρο. Αλλά εδώ πέρα κινδυνεύει, μπορεί να πρέπει να φλασάρει. Αν ο Τζουν εδώ φλασάρει, πρέπει να φλασάρει και ο Humanoid. Αλλά τα mind games έπρεπε να κάνει respect. Δηλαδή, αν δεν φλάσαρε και φλάσαρε ο Τζουν, ήταν dead. Όσο κάνει, δεν νομίζω ότι είναι ακριβό. Είναι κάπως στα 20 εκατομμύρια. Και οι Σι αγόρασαν το σπότ τους. Αν έρχομαι γιατί δεν έχει καμία λέει κομμάτι το Ragnar. Ο Ragnar έπεσε την τελευταία σεζόν. Δεν ανέβηκε όταν έπρεπε και μετά έπεσε. Ή καλύφθηκε από άλλους. Παιδιά, είναι franchise. Okay. Είναι franchise, για να πάρεις τη θέση σου στο franchise πρέπει να πληρώσεις καλά λεφτά. Γιατί πρακτικά, τι πληρώνεις? Πληρώνεις τη θέση σου σε ένα τουρνουά όπου το βλέπουν εκατοντάδες χιλιάδες άτομα. Okay, οπότε μπορείς να διαφημιστείς εκεί και να φανείς. Πόνες θα πονέ τελικά τελικά, όχι. Όσο πονάει όταν χάνεις game εξαιτίας της ομάδας σου, εμένα δεν με πονάει, πιο πολύ με ενοχλεί όταν χάνω εξαιτίας μου. Αν έχω παίξει καλά είμαι ok. Good counter jungle. Counter jungle void στο knock μπορεί να παίξει το game τώρα. Ιουχού! Περισσότεροι βλέπουν Kydrel από LEC. Ναι, αλλά ο Kydrel βλέπει το LEC. Τι σημασία έχει? Παιδιά, το LEC δεν το βλέπεις. Πώς να το πω? Δεν θα κάτσει κάποιος να δει τη main εκπομπή.
όταν υπάρχουν κυριολεκτικά 32 co-streamers, όλοι βλέπουν τους co-streamers. Along the way, we'll see a lot of fearless drafting and also a couple of road trips going to Madrid and to France. I think it's near Paris in France. I can't remember the exact location. Wait, το Azir έκανε τρελό catch-up. Η Ιταλία με το overstay που έκανε πριν και μετά με αυτό το swap που ό,τι φαίνεται, από εκεί που ήταν 9 CS μπροστά, τώρα είναι πίσω. Ναι, μεν πιάνει το wave, αλλά θα πρέπει να είναι 1,5 wave μπροστά. Γνώμη για Freckles. Δεν ξέρω, φίλε. Γενικά οι φακίδες είναι ένα ok aspect του προσώπου. Οι ομάδες που βγάζουν λεφτά, χορηγούς, merch, streams, όλα αυτά. Τουρνουά. Όχι στο streamάρει, όχι ρε, εννοείται πως όχι. Η Riot πρέπει να δώσει άδεια. Εμείς το streamάρουμε μετά από 1000 ζόρια για να πάρουμε την άδεια από τη Riot. Οι Όγκολ έχουμε αλλαγές, θα τις λέμε όσο βλέπουμε τις ομάδες. Π.χ. εδώ έχουμε ότι έχει μπει ο Ίσμα στη θέση του Closer. Ο Closer είπε ότι κάνει ένα break. Θέλει να τσιλάρει. Όχι μόνο, τι σκατά έκανες και έμεινες τόσο πίσω ρε φίλε. Γιατί σαν έβγαζες τέλειο laning face, αναγκάζω να μείνεις πίσω τώρα. Yeah, apart from that play from Razork, we haven't really seen too much action in any of the lanes. I do think Humanoid's flash being burnt by Jun earlier on means that he hasn't been able to be as Χούμα είναι τώρα μισό level πίσω. Αντίο. Ωραία, αυτό είναι 0 ping reaction. Δηλαδή δεν είχε cost-stream. Για το leg δεν είχε ποτέ κανείς cost-stream. Nocturne. Πρέπει να κάνει flash. Καλό το flash, αλλά ακολουθεί ο Ίσμα εδώ πέρα να πάρω το kill πίσω. Wait, ο Μίκη έδωσε λάθος bailout. Κάτσε με γίνει το θαύμα. By the way, παιχταράδες, σήμερα το Twitch σας πετάει. Ωραίο что κατέβηκε. Σας πετάει διαφημίσεις με την καρέκλα ή το ωραίο. Ή έχουν σταματήσει. Σας πετάει, Ευχαριστούμε. Θέλω να ξέρω αν τελειώσουν ποτέ. Πόσο even game είναι αυτό. Όλα τα lanes even CS. Όλα. Η μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι είναι 67 goal. Τι βλέπουμε. Ωραία, άρα 6 voids για το Azir combo. Ενώ από την άλλη πηγαίνουν για τους δύο δράκους γρήγορα. Η Ιταλία, όπως είπαμε, έχει μείνει πίσω, έχει ρολάρει καλά, αλλά τώρα την έβαλαν σε ένα μεγάλο μπλόκο για να παίξει. Lethality Varus, έχω μερικές αμφιβολίες για αυτό που έχει τραφτάρει φανάτι. Στις διαφημίσεις παίρνει λεφτά ο streamer, παίρνει. Δεν παίρνει πολλά, αλλά παίρνει. So the only way you actually get the value out of Q is if you're already standing on the additional AD from your Q upon the point of casting it. You 100% can Q ultimate Q. So it does bring a cooldown is 8 seconds. Reduced by ability haste, we'll say 7 seconds. It lasts for 5 seconds. So if you Q, wait for 4 seconds, press ultimate, and then land and Q again, it would work. Betty is Razork. Looks for a bit of a fight here. Drake was secured. The old switcheroo. Άλλαξαν θέσεις. Ο Γιούν. Wait, ο Γιούν γιατί παίζει τόσο μπροστά. Τον τζιμπήσανε, παίρνουν πάνω του, παίρνουν το kill, πριν μέσα στο knock. Θα σκοτώσουν το Varus, αλλά ο Varus κυνηγάει να πάρει το reset πάνω στον Ίσμα που θα πετάνε, αλλά δεν θα δώσει πίσω το revive. Είναι 2 kills για την Φανάτικος.
Και ο Τζουν όντως δεν ξέρω τι τον έπιασε εδώ, τι παράνοια τον έπιασε. Ο λάστο top lane. Ο Lot συνεχίζει ευθεία. Είναι all out όσο η Αμπέσα έχει ακόμα το ult και περνάει τίμιο damage. Δασάρι μέσα από τον knock-up. Παίρνει πίσω energy και εδώ αν ουλτάρει νομίζω πως είναι καλό το play. Ουλτάρει. Το φλασάρι μακριά από την άλλη όμως ο Lot. Που και το δικό του flash, αλλά τώρα ο Σκαρίνι μπορεί να γυρίσει στο fight. Βέβαια ο Lot ήδη έχει κάνει τη engagement μέσα στο Pantheon για να κλέψει το wave. Classic jungler. Όι! Ο Τζουν δεν δίστασε στιγμή! Ωραίος το Τζάκης, τον πέταξε πάνω στους στρατιώτες του. Και είναι 2 flash, αλλά παίρνουν κιλάκι. Θα μαζέψουν και το plate εδώ γιατί έχουν 6 voids. Παιδιά, οι Giant είναι μπροστά! Υπάρχει περίπτωση να κερδίσουν. To make this play on the bot side of the map, knowing that they would have the numbers advantage, they punish Humanoid and they equalize the kill score, also get about a 1k gold lead. So remember that Fnatic's composition wants to skirmish. They want to try and attack side lanes. They know that in the 2v2 and the 3v3 they can have these advantages. But so far, Giant X have remained neutral, and remember this scaling element that they have with the Azir going later into the game is going to prove valuable as we get closer and closer to these later objectives. 2 dragons secured in favor of Fnatic, the 6 grubs. Έχουν χάσει 2 drakes, δεν είναι ακριβώς μπροστά. Είναι 1000 gold μπροστά, έχουν 6 voids, έχουν Azir ο οποίος μπορεί να παίξει πια το side και είναι 400 gold μπροστά. Είναι ακριβώς εκεί που θέλουν. Lethality Varus απ' την άλλη ενώ έχει Scorky με Cal. Είναι λίγο πολύ καλά νέα. Κασάντ δεν θα έλεγα ότι σκελάρει καλύτερα. Η Αμπέσα στο late game είναι μεγάλο κτίνος. Έχουμε τελειώσει το HLL. Ναι, τα κάνουμε και review σήμερα. Σας είπα και τη γνώμη μου για το tier list. Νόα, τι κάνεις! Η Αμπέσα έχει ulti. Η Αμπέσα δεν έχει ulti. Dragon! Θα μας... τα alerts! Πώς μπορώ να μην τώρα... Dragon με τα 5 gift subs. Σαν υποστηρικτής των Fnatic. Περιμένετε, κατεβάζω λίγο τα alerts, ακούτε εμένα. Παιδιά, έχω να δω 5 gifts σε αυτό το κανάλι χρόνια! Ευχαριστούμε σε Callahan, Just Mia, Rothwell, Avatarius και στον Μάρκο, στον Comp. Αν πήρε κανείς sub να πει ευχαριστώ. Τα games εννοείται πως είναι fearless. Πραγματικά thank you. Ευχαριστούμε και ποιον άλλον. Τους Fnatic ρε φίλε που είναι εδώ πέρα και υποστηρίζουν τη φάση. Το εκτιμώ απίστευτα και εύχομαι τα παιδιά που πήραν τα subs να τα δουν, ενώ από την άλλη μπαίνει μέσα η Αμπέσα. Θα φλασάρουν πάνω της, θα την κάνουν fear και ο Τζουν είναι κοντά. Μπορούν να κάνουν τον Όσκαρ που τώρα θέλει να πάρει το wave, θα πετάνε πριν πάρει καν το Canon Wave. Και είναι λιπόθυμος. Εδώ ήρθε ο Troll και είπε ευχαριστούμε για τα sub. Γιατί έχασα μονόκο στον Ίσμα. Δεν μπορείς να το κάνεις ban εκεί. Παίρνουν μέσα. Ο Razork φλασάρει αλλά πιάνεται. Ο Χούμα είναι πάρα πολύ 4 άτομα από ό,τι για να κάνουν dive τον Lot. Πρώτο όμως το play είναι να πάρουν tower, από την άλλη έχουν πάρει άκρο και μετά το tower είναι πάρα πολύ σε έτσι και θα πέσει τώρα. Ο Razork εμπραγεί σε HP, το revive θα έρθει και θα πάρουν το ένας για κανέναν με το tower να πέφτει στο bot. Άρα να χάνουν tower στο top και μπορεί στο mid lane. Κουράστηκα. Πρέπει να κάνω 5 λεπτά σε read upgold και τα 5 gift subs τα οποία έγιναν στο κανάλι. Deal? Οκ, το mid είναι μια χαρά, δεν μπούσταρε ποτέ ο Korth. Αλλά Dragon, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, το εκτιμώ απίστευτα. Και ελπίζουμε να απολαμβάνεις το υπέροχο κόστρι. Έχουμε fight! EKX έχει ακόμα Sams. Μπορεί να φύγει μακριά. Τόνι, όχι Τόνι, Ζόρος απαντά σε λίγο. Πριν μέσα Τζουν. Φλασάρει ο Μίκη, αφήνει το hookshot, πιάνει τον Τζουν και μετά μπορεί να κάνει και το ult για να τον ζωνάρει μακριά από τους άλλους. Εγκαταλείπουν το support τους όσο πιάνουν τον Noah. Αλλά ο Noah δεν κάνει πάρα πολύ damage πάνω στο tank του και το tank του είναι tanky. Παίρνουν μέσα. Flash, combo! Εντοπίζουν όμως πανεύκολα τον Τζάκης.
Με ένα ατομικό play από τον Όσκαρ που βρίσκει ένα τρομερό ult στη γωνία. Κάνουν το Dragon, ταυτόχρονα πιάνουν το Lot. 3 άτομα πάνω του θα το πάρουν το flash, μετά μπορούν να τον αφήσουν να φύγει όσο Humanoid μπορεί να κλείσει 2 άτομα στη γωνία και να πιστεί από το ultimate του Knock. Και κάποιον τι κάνει ο Lot! Ο Lot είναι win trader! Όσκαρ στο 2v1. Θα ζήσει, θα πάρουν δράκο, τρομερό το fight. Τι βαθικά ρέγκλα μου. Και τώρα θα φύγουν νικητές με το Soul Point. Clean. Να δούμε το co-stream είναι ότι παίρνω δικαιώματα από τη Riot για να δείξω στο stream μου το τουρνουά της. Δεν με πληρώνει, αντιθέτως δεν μπορώ να δείξω καν τους χορηγούς μου. Ενώ έχουμε co-stream, αλλά δείχνω το τουρνουά. Κοίτα, τα ultimates από το Razork είναι πολύ miss. Δεν νομίζω ότι έχει κάνει καλό ulti ακόμα στο παιχνίδι. Εδώ, ο Κασάντε γιατί έκανε ulti. Bro, είναι super dead ο αντίπαλος, γιατί κάνεις ulti. Και που βέβαια στο κανάλι σου, κόσμος. Καινούρια μάτια στο κανάλι, έχουμε 436 άτομα. Και δεν παίζουν καν οι μεγάλες ομάδες που θέλουμε να δούμε. On the second portion of that play, we saw him in game one have a bit of a struggle on the Tristana positioning wise. I mean, really, Και σας σπαμάρω και διαφημίσεις. Αλλά παιδιά, όταν βλέπω Nocturne να παίζουν χωρίς Ultimate Hunter, με πιάνει μια φρίκη. Τουλάχιστον πήγε Experimental Hexplay. Οκ, για να ρίξει το cooldown στην ulti του. Αλλά γιατί να πας στις free bottles. Oh, June! Oh, June! Κακό game από τον June, πολύ κακό game. Το έχει ψηλοδώσει μόνος του. Hello, Φώτιον, βλέπουμε LEC. Ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Ο June έχει παίξει πολύ άσχημο game. He wasn't able to scalene the problem on this occasion. You're hitting me with maths puns right now. Angular puns. Would the angles not fall under mathematics? They can fall under lots of things, can't they, Billy? I see. Thank you, medic. In any case, Atakan makes their way onto the rift. Looks like voracious will be the nature of the game, and that should be clear given the evidence of the nap that we saw earlier. Yep. But we had voracious in game one as well, so... Did we? Yep. Oh. Κοίτα, το Leander είναι σχεδόν ολοκληρωμένο, αλλά το μεγάλο spike είναι ότι ο Pantheon σου έχει καταφέρει να είναι even στο game με ένα knock που έχει κάνει bulk counter jungle. Έχει και ένα 1-3, οκ. Ο Pantheon έχει κάνει 2-0-4 game, που δεν φαίνεται. Θέλεις 2 items σαν μπέστα, το Leander ολοκληρωμένο και μετά μπορείς να φαϊτάρεις, γιατί είσαι πολύ πιο δυνατός από τους άλλους. Τα spikes μου αρέσουν πάρα πολύ για το mid game. Ο Reckless δεν έπαιζε Fnatic πριν 4 χρόνια. Παραπάνω. Any spell you learn is a good spell, That's true. That's the beauty of magic, is it not? I've been watching Rising of a Shield Hero recently. Yeah. That dumpster fire. Yeah, it's a weird one. It's very easy to watch. Αλλά και ο Abs θέλει mana mune σε αυτό το game. Αλλά τους έχουν πρεσάρει full. Solo leveling, solo leveling, καινούργιο επεισόδιο σε 1 ώρα. Solo cliffhanger should be I've already read the manhwa, so I don't know why I care, but Θα το δούμε στο stream. it does, yeah. Debuff, I would say. Exchange. Dragon going to be spawning in about a minute's time. Gianx right now just finding over control. Είναι soul that top wave. He's going to be regrouping. για τους Fnatic αν πάρουν το Draco. Το game παρόλα φαίνεται A even. little bit early, but position is crucial. I think especially for Giant X, a lot of their, I mean, they have the paranoia. Και αν εδώ πέρα παιχτεί fight, κερδίζει, όποιος κερδίσει παίρνει όχι μόνο το Draco, παίρνει και τον Atakan. Οπότε είναι πολύ ρίσκι. 6,5 βγαίνει. My concern for GX is that
Δράκος up σε 30. Το mid wave θα πέσει γρήγορα μαζί με το Herald, οπότε δεν παίρνουν καθόλου value από αυτό. Ο Lot είναι πάνω σε vision και μόνος του. Ξεκινάνε ένα mini fight. Ο Lot δεν έχει το unstoppability. Και ο Razor κάνει πολύ καλό poke με το Q, παίρνει το item από τον Jun. Και ο Jun τώρα αν μπει μέσα θα πεθάνει γρήγορα. I think Fnatic was stalling for Humanoid to complete his Leandries, which he now has. He's going to regroup rather, thanks to the Hex Gates. Okay, so a couple of flank wards behind Fnatic here. Lot is catching the wave in the top side. Jun will be spotted as he comes out of this bush. Fnatic can start. Ναι ρε, αυτά τα Qs του Pantheon τους έχουν σρεντάρει. Ω, κάνει ulti! Βας! Βας! Καλά, οι άλλοι είναι τώρα με την πλάτη στον τοίχο, ρε. Είναι με την πλάτη στον τοίχο, χάνουν waves, κάνουν flank βέβαια. Ναι, αλλά πώς θα κάνει flank εδώ ο Lot, ενώ το support του είναι super low. Όσκαρ, στείλ το. Όσκαρ, ulti. Ναι, πρέπει κάποιος να βοηθήσει τώρα Zork να χιλάρει από το Δράκο. Ω, Μίκη. Για τους παίρνουν το tower. Τους παίρνουν το tower στο mid, μπαίνουν μέσα. Razork, καλό kite, καλό έψιλον. Ρενάτα ulti! Ρενάτα ulti! Δεν πιάνει τίποτα, φίλε, είναι κυριολεκτικά γκολάσο. Κανείς δεν όμως. Ο Razork χιλάρει από το Scuttle, όλοι στο μισό HP. Και κάρθος να υπήρχε δεν θα άλλαζε τίποτα, πηγαίνει πίσω ο Oscar και ο Humanoid, αλλά έχουν teleports. Πώς ακριβώς το fight πήγε κανένας για κανέναν, δεν έχω ιδέα. Κάνω double TP για να πάρουν το soul. Ο Ισμαήλ θα το δώσουνε. Θα το δώσουνε. Giants X just a little too quick on the trigger. Soul. They were losing a lot, but like Paranoia was so far away from the rest of the team. They felt very pressured by Fnatic and credit to Fnatic. Βλέπετε τι ωραίο μάκρο. Η Fnatic είναι πολύ ανώτερη ομάδα. Τους ανάγκασαν να κάνουν κακό engage και πήρανε free σπυροσούλη. Μόνο και μόνο επειδή ήξεραν πώς να στηθούν στο map και πώς να πουσάρουν. Γιατί ήταν να στείλουν την ταλίγια στο mid. Εδώ φανταστείτε να είχαν voids. Αν είχαν voids θα ήταν soul point. Ισχύει, είναι ισχύει. Έχουν πολύ καλά spike. Το μόνο που τους λείπει είναι mana immune. Αλλά ο Upset επέλεξε να πάει με upgraded μποτούλες. Ο Tune... ξεκινάνε άτακαν. Κακό αυτό, οι άλλοι έχουν global ultis. Τι κάνει ο... Pantheon, δεν κερδίζουνε, παιδιά, έχουν το soul και κερδίζουνε. 5v3. Το πιο άνετο 5v3 της ιστορίας. Ή θα το πω αλλιώς για την Αθήνα. Δεν είναι ότι έχει κακό φαγητό. Είναι ότι είναι τόσο μεγάλη πόλη. Και το ratio του να βρεις καλό φαγητό είναι πολύ χαμηλό. Υπάρχουν εκατοντάδες μαγαζιά. Και από αυτά τα, ας πούμε, 800 μαγαζιά, έχεις 15 καλά. Είναι πολύ μικρό ratio. Τους έκαναν 3v5 push και μετά τους πήραν τον Atakan. Nice. Αυτό που λέει ο Bull. Όλα είναι πανάκριβα, όλα έχουν full δουλειά και όλα χρησιμοποιούν χαμηλή ποιότητα. Wait, χάρουνε Baron. Razork, στείλ το ευθεία, bro, πού είναι ο Razork? Ulti! Όποιον σκοτώσουν τώρα. Ο άλλος ήταν μέσα στο pit. Μίκη, παίζει με το tempo, Μίκη, καλά κάνει. Τους κάνει cancel τα recall, ρε, μπορούν να πουσάρουν το wave και να πάρουν και damage στο tower. Θεσσαλονίκη και εγώ πιστεύω έχει καλύτερο φαγητό. Δηλαδή, Θεσσαλονίκη πας και σου λέει, άκουστε τι γίνεται, πας στη Θεσσαλονίκη και σου λέει ο άλλος έχεις 5 μαγαζιά, είναι αυτά τα 5.
Και μπορώ να πάω και στα 5, ρε φίλε. Εδώ Αθήνα. Μου λέει ο άλλος μαλακά. Αυτό το μαγαζί γαμάει. Και για να πάω στο μαγαζί πρέπει να κάνω 2 ώρες ταξίδι. Για να πάω να φάω. What? Να πάω σε άλλη πόλη. Να το τελειώνω. Insanely far behind in terms of gold, but it feels like they're very far behind. It really does. It feels like that if they were to try and fight right now, Fnatic would have the advantage. I mean, one of the things is Fnatic have a Hex Soul, which is about 3,000 gold worth. That helps. So Yeah, no, like, it's an important thing for Ο viewers Upset who πώς δεν βγάζει perhaps don't τρίτο know the item. value of these souls. Σε επίπεδο Like, χειμένης that's about a 5,000 gold lead. στον Άγιο Νικόλαο. You get the slows, you can see Mickey able to be Τι really κάνει ο Μίκη! aggressive, one might say, and I think one would probably be correct. The bailout Αδερφέ μου, δεν ξέρω πώς ακριβώς από αυτό το play σκοτώνει το mid τους, αλλά μπράβο. Αλλά μπράβο ρε μαλάκα Μίκη, ξέρεις κάτι που δεν ξέρω. from Giant X has fallen away. That is a good death, I will say. I think that he did a good job at training his life for enemy mid laners. A lot of the wave clear now gone. They converted into another tower. The ultimate from Razork. The Weaver's Wall. Oh, that's deep. Magnus Oh, that's coming really in, deep. taking over the tower. Μα λέει άλλος στο extra chains. Down. Melee chains. Razork will fall back with the false life. Humanoid taking up a couple of tower shots himself as well. Jun could look for this. Doesn't have the flash. Ωραία πετροβολτής. Fnatic really just pushing back on Giant X as much as possible. There's only a minute left on this Baron and they had negative 500 gold from it. Usually you get 1.5k just from taking the Baron. Είμαι υπερβολικά κοντά να φοβάμαι. 2,000 overall for Giant X. Και μια φορά να κεράσεις φαΐ δεν έχεις πει, φαντάσου. I mean, it was in response to the Otacon, which we thought was a little ambitious, especially given they didn't have TPs available. I think it was a wise call from GX. But their game plan was to try and Corki send the 3 bleeding, items. and Λίγο unfortunately άφαντος they weren't βέβαια quite στο able to do game. that. Crucially though, look at the atomization on the carries of GX. Like, they have items to win out on the fight. The problem is, again, it comes to this composition. Once Τι they σημαίνει ότι commit το to the Baron fight Power they're Play in, βγαίνει there is αρνητικό, no ότι way από out τη again. στιγμή που πήρες τον They've got to Baron, find that good angle, which έχασες they could still παραπάνω find. gold από ό,τι But έβγαλες. ultimately will come Γιατί down συνήθως to όταν παίρνεις execution. Looks like it's Baron, gonna be an Elder game. παίρνεις towers, παίρνεις kills, παίρνεις πράγματα. Και σου λέω ότι εδώ, από τη στιγμή που πέθανε ο Baron, οι GX έχουν χάσει 400 gold. Η διαφορά στο gold έπεσε κατά 400. Για την ακρίβεια έχουν χάσει 1900 gold, γιατί το objective είναι 1500 μόνο του, που είναι τραγικό, αλλά ναι. Έτσι ένα Τζακαρού, το Τζακαρού κουβαλάει όλη την Αθήνα, μα την Παναγία. Where are we in terms of summoners? Everyone's got flash apart from Isma and Jun, who does have that Hex flash. An issue, public execution there from Oscar Rinin, doesn't connect. That's one ultimate down. Seismic shove going out as well. Razork underneath the Πολύ damage για το τίποτα, τον σκότωσαν. Έκαναν one shot το tank. Παίζουν πάνω στο tower του Azir, ο Nog μπαίνει πάρα πολύ deep και μπορεί να πάρει 2 kills. Ωραίο play από τον Isma, αλλά πάλι δεν κερδίζει το fight. Βγαίνουν ψηλό, καίει απλά. Φάιταραν πάνω στο tower, ήταν πάρα πολύ greedy αυτό και χάσανε flash σε Oscarin, σε Razork και σε Humanoid. Ενώ από την άλλη χάσανε μόνο flash στον Jackis. Και στον Yun. Hello, Lesbiathan. Δεν μπορούν να κάνουν Elder, δεν γίνεται να κάνουν Elder. Προσωπικά δεν βλέπω πώς μπορεί να κάνει Elder εδώ πέρα η GX. Γιατί τρέχει στο ρίσκο ότι αν δεν τελειώσει γρήγορα θα έρθει ο Razork με ulti και θα χάσουν. Actually προλαβαίνουνε. Βας! Σαν πήραν Elder. Δεν το περίμενα αυτό. Δεν το περίμενα με τίποτα αυτό. Κάτσε τώρα οι Giants έχουν πλεονέκτημα. Ωραίος ο Τζάκης, δε φίλε, τρομερή ουλτάρα. Και οι άλλοι δύο έκαψαν το flash. A huge play from Jackie's there in that team fight has really swung the momentum now in GX's favor. Τώρα το gold είναι even. Η Fnatic με το Lethality Varus δεν ξέρω τι ακριβώς θέλουν να κάνουν. Αλλά είναι καλύτερη ομάδα.
Ο Τζάκης ήταν even στο gold και τώρα είναι 1700 gold μπροστά. Wait, ντροπάρουνε Baron για να πάρουν inhibitor. Hedging their bets and playing down towards this bottom side, trying to get something on the other side of the map. It's only Jun here to defend right now. Jackies does have TP. And he is back towards the tower. As you say, will take the kill. 5-1 now on this knockdown. Ο Μίκη είναι λίγο super ήρωας. Εγώ αυτό έχω να πω, super ήρωας. GX have swung this game around. A little bit of over-aggression from Fnatic ends up being punished massively. Ήταν ψιλοτρέχτικο από τους Fnatic. And with this objective, GX can really Ήταν start to put pressure ψιλοτρέχτικο. back onto Fnatic's side of the map. Βρε λες, να γίνει εδώ πέρα τίποτα περίεργο. Και να λέμε, oh, unlucky Fnatic lost. GX's range really come to fruition. They've been poked at a lot by Upset, by Humanoid, but now Azir, Corki with their fourth items nearing completion, the scaling value that they provide is going to be difficult for Fnatic to deal with. Importantly for Fnatic, that Elder will fall off in 30 seconds time, so really one wave of pushing with the double uber buffs of the Elder Drake and the Baron. Giant aren't going to have any time to push out with it. Fnatic could manage the wave. Ο Azir ήταν even και βγήκε 2 κάπα μπροστά, είναι όλο το lead. Playing down towards the bottom side right now. They have 2.5 minutes on the Baron. They'll go for the tier 2 in bot to start, it seems. Take away as much of the jungle. Ο Elder τελείωσε τώρα. Looking for a little bit of deep vision. Fnatic can't really step in here. They don't have any vision of their own. Humanoid still. Θα έλεγα ότι σκυλάρει καλύτερα το κόμμα με τον Azir Corki. Η Αμπέσα ναι μεν είναι δαίμονας, αλλά μετά η Ταλίγια είναι πολύ δύσκολη στο late game. Γιατί η Ταλίγια βασίζεται στο να βρει το perfect combo. Αν δεν βρει το perfect combo είναι λίγο χάλια. Κάτω engage. Τώρα είναι πάνω στον Oscar. Ο Oscar δεν πετυχαίνει ulti. Καλό το ulti από τον Μίκη! Πολύ καλό το ulti από τον Μίκη. Περίμενε. Hey, wait, πέθανε ο Oscar. What? Wait, δεν ξέρω πώς πέθανε ο Oscar, αλλά κερδίζουν οι Fnatic. Το ultimate του Μίκη ήταν τεράστιο. Saved. Brother June, τους γκάπαραν. Τους γκάπαρε ο Μίκη. Για κάποιο λόγο μπήκε aggressive στο ultimate του Μίκη ο Τζάκης. Πιάστηκε, έφαγε άπειρο damage. Το ίδιο και ο Νόε επειδή βάρωσε ο ένας τον άλλον. Και τώρα παίρνουνε... Το λύγουνε. Τσατ! Το λύγουνε! Νομίζω ότι είναι it's over! As they secure their first inhibitor, there's only Isra alive for now. He has the paranoia up in 2 seconds time, but immediately he's jumped on, flashes away. We'll pop the paranoia, the wave's still there. Tower, take the tower. Yeah, kill him when he revives, but take the towers first. Okay, go, kill him. Okay, we can end. Nexus. Hit the Nexus! Knocking on the Nexus, Oscar in here to join the Oh, party. Scario, GG. And Noah trying to defend, but I'm not sure they're going to be able to. Look at the healing on Razork through the Sundered Sky. Jackie's has to flash away. Fnatic all quite low though. Forcing Noah. Bro, οι άλλοι είναι εγκληματίες. Πώς χάσαν το game! Κέρδισαν για λίγο. Κέρδισαν για 10 δεύτερα και το έλουσαν. Επειδή ο Γιώργης ο Τζάκης μπήκε ευθεία. Ρε Γιάκη Τσάν! Το ξέρεις ότι έκανες μαλακιά. As he should be, they were in a winning spot after holding the line for long enough. Elder Baron frustrated.